2019 και μετά από πάνω από μία δεκαετία απραξίας ξεκίνησε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, η οποία άρχισε να αποδίδει τον Ιούνιο του 2024, όταν τα πρώτα 140 ηλεκτρικά λεωφορεία ήρθαν σε αυτόν εδώ το χώρο στο λιμάνι για να αναλάβουν δράση για το λεκανοπέδιο της Αττικής. Σήμερα και μετά από 2 χρόνια έχουμε 1076 καινούρια λεωφορεία, τα τελευταία 125 των οποίων βρίσκονται εδώ ακριβώς πίσω μου, τα οποία και αυτά με τη σειρά τους θα ξεκινήσουν τις διαδικασίες τους για να εξυπηρετήσουν το κοινό της Αθήνας. Και αυτό είναι μόνο η αρχή, γιατί συνεχίζεται όχι μόνο η προσπάθεια εξυγχρονισμού του στόλου, αλλά και εξυγχρονισμού ολόκληρης της ΟΣΥ, δηλαδή των οδικών συγκοινωνιών, της δημόσιας αστικής συγκοινωνίας της Αθήνας και του λεκανοπεδίου, σε όλα τα επίπεδα, από πλευράς προσωπικού, με νέες προσλήψεις. Συνεχώς από το 2020 προσλαμβάνουμε οδηγούς, τεχνίτες και άλλο προσωπικό. Συνεχίζονται ακόμη και σήμερα που μιλάμε να έχουμε προσλήψεις, να αναβαθμίσουμε το προσωπικό, αναβαθμίζουμε τις διαδικασίες, προχωράμε στον ψηφιακό ανασχηματισμό της εταιρείας και όλα αυτά μαζί θα κάνουν, μαζί με το νέο ποιοτικό προϊόν και τις νέες διαδικασίες στους λεωφορειοδρόμους της Αττικής και του λεκανοπεδίου, θα κάνουν τη συγκοινωνία ακόμα καλύτερη, όπως αρμόζει στον πολίτη της Αθήνας. Με την ευκαιρία αυτή θέλω να ευχαριστήσω όλους τους εργαζόμενους της ΟΣΥ, από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο, που τα τελευταία 6 χρόνια έχουν δώσει τον καλύτερο τους εαυτό κάθε μέρα στους δρόμους της Αθήνας για να εξυπηρετήσουμε τον πολίτη και να κάνουμε τις συγκοινωνίες τις πιο σύγχρονες της Ευρώπης.